τα σύμβολα στη λάμα του Ιερού Σπαθιού του Πολέμαρχου του Θεού. Όταν ο Σαμαέλ πήρε άδεια και δημιούργησε το ψεύτικο αυτό κόσμο μέσα στον οποίο ζούμε, τον κόσμο της ύλης υποχρεώθηκε να δώσει δείγμα γραφής των απαραβίαστων νόμων που θα ισχύουν εκεί. Να ορίσει δηλαδή τους λεγόμενους νόμους της ψεύτικης φύσης του κόσμου που θα έκανε. Ο Σαμαέλ λοιπόν παρέδωσε ένα κομμάτι μέταλλο μέσα στον οποίο ίσχυαν όλοι οι νόμοι του ψεύτικου σύμπαντος που δημιούργησε, με τη δέσμευση ότι δεν θα τους παραβίαζε ποτέ. Το μέταλλο αυτό, μετά από πολλά γεγονότα που δεν είναι του παρόντος να αναφερθούμε, σφυριλατήθηκε σε ρωμαϊκή λόγχη και δόθηκε στο στρατιώτη Γάιο Κάσιο. Ο Γάιος Κάσιος, γνωστός και ως Λογίνος, δεν ήξερε ότι στο δωρή του κουβαλούσε τη λόγχη του υπερασπιστικού καταραμένου μετάλλου. Το σχέδιο του Σαμαέλ Σατανά ήταν να λογχίσει ο Λογίνιος το Χριστό με το υπερβατικό μέταλλο, το διαβασμένο με τις κατάρες του σκότους, για να τον σκοτώσει και να μην μπορέσει να αναστηθεί. Με τον λογισμό όμως του Χριστού, αντί να θανατωθεί ο Χριστός και να πατραπεί η Αναστασή του, έγινε ακριβώς το αντίθετο. Το αίμα του Χριστού καθάγιασε το μέταλλο της λόγχης και από εκεί και πέρα η διαδρομή της Αγίας Λόγχης είναι μεγάλη, αφού πέρασε από πολλούς. Αυτό δεν είναι όμως του παρόντος να αναλυθεί. Τη λόγχη την πήρε ο Λοχίμ, αγγελικών, ο Ελ Σαντάι το 780 μ.Χ. και τη μετέτρεψε σε θεϊκό ιερό σπαθί του Πολέμαρχου του Θεού. Η ιερή λόγχη που είχε πλέον πάρει τη μορφή του ιερού σπαθιού τύπου τάση, του περίφημου Ντότζι Τζίρι, που στην τόπια γλώσσα σημαίνει φωνέας των τεράτων, παραδίδεται στο Σακανόε Νο Ταμουραμάρο, εκείνον που έγινε ο πρώτος σαμουράι και εκστράτευσε κατά τον Νεφελίμ στο βορρά. Μέσα στο Ταμουραμάρο, σε ηλικία 6 ετών, όταν κινδύνευσε να πεθάνει, όπως συνέβη και με τον Μέγα Αλέξανδρο, μπήκε μέσα του και κατάλαβε το σώμα του, το πνεύμα του μεγάλου ταξιδευτή, που αργότερα, το 2002, μετατρέπηκε σε αυτό που ονομάζουμε ο Πολέμαρχος του Θεού, με αυτό το σπαθί. Με το σπαθί του Πολέμαρχου του Θεού κατανίκησε τους Νεφελίμ και σκότωσε τον αρχηγό τους, τον Ατερούι. Όταν η αποστολή του έφτασε στο τέλος της, ο Πολέμαρχος επέστρεψε και πήρε το σπαθί πίσω. Ψάχτε τους ανάλογους θρύλους στα έπι του αιώνου. Φτάνουμε στο έτος 1987. Ένας νέος χρηματιστής στο επάγγελμα βλέπει σαν όραμα, χωρίς να κοιμάται δηλαδή, ένα μελαγχολικό άντρα που εμφανίστηκε μπροστά του και του είπε: πρέπει να πάει στο ναό των Αρχαγγέλων στο Μανταμάδο της Λέσβου ένα σπαθί που θα του παραδοθεί. Μετά χάθηκε. Το σοκ ήταν μεγάλο για αυτόν, αλλά η συνέχεια συγκλονιστικότερη. Δεν διηγήθηκε το γεγονός σε κανέναν, όμως μετά από όλα αυτά και ενώ βρισκόταν στη Γερμανία για δουλειά στο δωμάτιο του ξενοδοχείου του, χτύπησε η πόρτα. Άνοιξε και είδε ένα μελαχρινό άντρα που κρατούσε ένα μακρόστενο πακέτο. Ο άντρας αυτός είπε: αυτό το σπαθί να το πας στο ταξιάρχη, στο Μανταμάδο, στη Λέσβο και να τοποθετηθεί στην ανάγλυφη εικόνα. Να δοθεί στα χέρια του ιερέα και να μην τοποθετηθεί τίποτε άλλο δίπλα του. Πριν προλάβει ο χρηματιστής να ρωτήσει οτιδήποτε, ο μελαχρινός άνδρας που ήταν ο Πολέμαρχος του Θεού είχε ήδη φύγει. Πολλοί μέσα στην άγνοια και την ασκετήλα τους λένε ότι αυτός ήταν ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Ξεχνούν όμως ότι οι Αρχάγγελοι δεν παίρνουν σώμα ανθρώπου. Σοκαρισμένος μόλις γύρισε στην Ελλάδα, ο άνθρωπος αυτός πήγε στη Μυτιλήνη, στο μοναστήρι των Ταξιαρχών και έφερε το σπαθί στον ιερέα του ναού,
ζητώντας να τοποθετηθεί πίσω από το γυαλί μπροστά στην ανάγλυφη εικόνα που είχε κάνει ο Γαβρίλ το 1100 μετά Χριστού περίπου. Ο ιερέας του ναού, μη ξέροντας τι κρατεί, ήταν αρνητικός και σε αυτό δεν ήθελε να το βάλει στην εικόνα, λέγοντας πως βουδιστικά σπαθιά δεν έχουν θέση σε ορθόδοξο χριστιανικό ναό. Και τότε, όπως υπάρχει καταγεγραμμένη ηχητική μαρτυρία σε βίντεο, αλλά και όπως ο ίδιος ο ιερέας του ναού Παπαχρήστος λέει, το σπαθί έφυγε από τα χέρια του ιερέα και μπήκε μόνο του πίσω από το γυαλί της εικόνας. Η Αγία Λόγχη με τη μορφή του θεϊκού σπαθιού φυλασσόταν πλέον στο μοναστήρι των Ξιαρχών στο Μανταμάδο. Οι ταξιάρχες, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ο Αρχάγγελος Γαβρίλ ήταν οι φρουροί της Αγίας Λόγχης. Το ιερό του σπαθιού του πολέμαρχου του Θεού, όλοι μη γνωρίζοντας την ιστορία του πολέμαρχου του Θεού και εννοείται και του θεϊκού σπαθιού της Αγίας Λόγχη, θεωρούσαν μέσα στην άγνοιά τους ότι το σπαθί αυτό ήταν η ρομφαία του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Το Φεβρουάριο του 2012 ο Δημοσθένης Ιακώπουλος προειδοποίησε για μια ακόμα φορά από τη ζωντανή διαδικτυακή εκπομπή του ότι κακώς βάζουν τάματα και μπιχλιμπίδια κοντά στο ιερό σπαθί. Οι προειδοποιήσεις αγνοήθηκαν. Ο Θεός τότε τη νύχτα της Δευτέρας 27 προς 28 του ίδιου μήνα επέτρεψε σε ληστές να εισβάλλουν στο ναό και να αφαιρέσουν αντικείμενα από 4 προστίκες, να πάρουν τάματα και τα μπιχλιμπίδια. Δεν ακούμπησαν όμως το ιερό σπαθί. Μέχρι και τηλέφωνο πήρε πριν καιρό ο Δημοσθένης Γιακόπουλος ο σεβαστό ιερέα και του είχε πει να μην βάζουν ψεύτικα σπαθιά και μπιχλιμπίδια δίπλα στο ιερό σπαθί, γιατί το σπαθί στο τέλος θα φύγει. Το 2015, 27 Σεπτεμβρίου, οι Αρχάγγελοι Μιχαήλ, Γαβρίλ παύουν να είναι φρουροί της Αγίας Λόγχης. Ο πολέμαρχος παίρνει το σπαθί από τον Μανταμάδο για πάντα. Σύμφωνα με τον Δημοσθένη Λιακόπουλο, το σπαθί έχει φύγει πλέον και αυτό που έχει μείνει εκεί δεν είναι παρά το κουφάρι του. Ένα τσίγκινο κατασκεύασμα που μόνο την όψη μοιάζει στο πραγματικό. Το πραγματικό ζωντανό σπαθί το πήρε ο πολέμαρχος λόγω της ανυπακοής των υπευθύνων του ναού. Για πολλοστή φορά στο πρόσταγμα που ήθελε το σπαθί να είναι μόνο του, χωρίς τίποτα άλλο δίπλα του, το σπαθί του πολέμαρχου του Θεού δεν θα επιστρέψει ποτέ πια. Ποτέ δεν θα καταλάβουν οι ιερείς στο Μανταμάδο και οι υπεύθυνοι του ναού τι κρατούσαν στα χέρια τους και τι είχαν την ευλογία και έβλεπαν κάθε μέρα. Πλέον αναπαύεται αλλού. Τη στιγμή που γράφεται το παρόν άθρο, η Λέσβος, το νησί εκεί που φυλαζόταν το ιερό σπαθί, με την απουσία και την ανομία των ιερέων να το διώξουν από εκεί, επισκέφτηκαν όλες τις μεγάλες προσωπικότητες της νέας τάξης. Μπακ, Κιμούν, Ατζελίνα Τζολί, Πάπας Φραγκίσκος και άλλοι, και πλέον οδεύει προς πλήρη Ισλαμοποίηση. Ας πρόσεχαν. Πάνω λοιπόν στο ιερό σπαθί υπάρχουν κάποια καταλαβίστικα σύμβολα. Έχει διαφορετικά σύμβολα και από τις δύο πλευρές της λαβής. Πολλοί από όσους πήγαν εκεί, όταν ήταν εκεί το σπαθί και το περιέστρεψαν λίγο, είδαν ότι και από τη μία και από την άλλη πλευρά ήταν ίδια τα σύμβολα. Αυτό γινόταν διότι από τη μία πλευρά της λαβής αλλά και της λάμας τα σύμβολα αυτά επιτρεπόταν να τα βλέπουν όλοι, και η λαβή του σπαθιού όπως και η λάμα έχουν μία πλευρά που δεν έχει εξουσία να τη δει κανείς. Διαβάστε λοιπόν τι συμβαίνει με αυτά τα σύμβολα, τα οποία μπορούσε να δει ο κόσμος. Όταν ο πολέμαρχος του Θεού πιάνει το σπαθί στα χέρια του, τότε το σπαθί αποκτά μία λάμψη, η οποία είναι μία λάμψη λευκού φωτός. Τα σύμβολα που έχει επάνω το σπαθί εμφανίζονται σαν φλόγες, πύρινες φλόγες. Έχουν χρώμα δηλαδή φλογός,
χρώμα φωτιάς. Τότε τα σύμβολα αυτά ανυψώνονται ελαφριά από το σπαθί. Φτάνουν, δεν μένουν όπως είναι οι γραμμούλες, όπως αυτές αναδιατάζονται και ξανακάθονται πάνω στο σπαθί. Και όταν κάτσουν πάνω στο σπαθί που λάμπει, τότε κανείς δεν μπορεί να διαβάσει την εξής φράση στα ελληνικά: «Χαίρε Μαρία και χαριτωμένη». Και μετά η μεταλλική λάμψη του σπαθιού, όταν την αφήνεις, ξανά η ίδια διαδικασία. Γι' αυτό μερικές φορές κάποιοι μέσα στο ναό, όταν ακαριέα το σπαθί ερχόταν και έφευγε σε χρονοθυλάκιο, αστραπιαία έβλεπαν μία λάμψη εκεί που βρισκόντουσαν. Πού οφείλεται ακριβώς σε αυτό το πράγμα? Η αναδιάταξη αυτή γίνεται διότι κανείς δεν είναι άξιος να διαβάσει τι γράφει επάνω το σπαθί. Το σπαθί που θα χωρίσει την ήρα από το σιτάρι, το οποίο αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ καλά χέρια. Και όπως τόνισε ο Δημοσθένης Λιακόπουλος, όλοι οφείλουν να είναι προσεκτικοί και να μην υποθέτουν τι υποτίθεται γράφει στην άλλη πλευρά. Ό,τι και αν σκεφτεί ο καθένας θα πέσει έξω και είναι μεγάλη ανομία να συζητάει κάποιος αυτά τα πράγματα για τα οποία δεν επιτρέπεται να δει. Για το λόγο αυτό πρέπει να μιλάμε για την Παναγία, να προσέχουμε πάρα πολύ τι λέμε και να μην ανεχόμαστε να τη βλαστημούν μπροστά μας. Πρέπει εκείνη τη στιγμή να αντιδρούμε και να μην αφήνουμε να περνάει έτσι απλά, λέγοντας σε αυτόν που έβρισε «Σκέψου πολύ καλά τι έκανες. Την Παναγία δεν θα την ξαναβρήσεις. Κακό στον εαυτό σου κάνεις. Την ύβρι προς τον Χριστό και την Παναγία δεν θα τα ανεχόμαστε έτσι απλά. Θα αντιδρούμε. Όπως το φωτίσει ο Θεός τον καθέναν ή την καθεμιά μας. Αλλά οφείλουμε να αντιδρούμε».